Ονομάζομαι Θωμάς και εργάζομαι ως γυμναστής για άτομα με αναπηρίες. Στο παρελθόν είχα εργαστεί στον χώρο του λιανεμπορίου, όπου έμαθα πόσο σημαντική είναι η επικοινωνία, η εξυπηρέτηση και η συνεργασία με διαφορετικούς ανθρώπους, σχετικά με άτομα με αναπηρία. Σήμερα, στη δουλειά μου, συνδυάζω αυτή την εμπειρία με το πάθος μου να βοηθάω άτομα με αναπηρίες να αναπτύξουν τις δυνατότητές τους, να ενισχύσουν την αυτονομία τους και να απολαμβάνουν τη σωματική άσκηση. Η απόφασή μου να αφιερωθώ στην εκπαίδευση ατόμων με αναπηρίες προέκυψε από την πίστη μου στην ισότητα. Όπως και στο λιανεμπόριο, όπου η επιτυχία βασίζεται στην περίληψη όλων των πελατών, έτσι και στη φυσική αγωγή χρειάζεται να δημιουργείται ένα περιβάλλον όπου όλοι μπορούν να συμμετέχουν. Συνεργάζομαι με συλλόγους, φορείς και οικογένειες για να προσαρμόσουν τα προγράμματα άσκησης στις ανάγκες κάθε ατόμου, ώστε η ένταξη να είναι ασφαλής και αποτελεσματική. Στον χώρο της άθλησης υπάρχουν πολλές δραστηριότητες που μπορούν να προσαρμοστούν στις δυνατότητες του κάθε ατόμου, από απλές ασκήσεις μέχρι ομαδικά παιχνίδια και δραστηριότητες που ενισχύουν τη συνεργασία και την κοινωνικοποίηση. Με τη χρήση του κατάλληλου εξοπλισμού, με προσαρμογές και με δημιουργικές μεθόδους μάθησης, μπορούμε να διασφαλίσουμε την ισότιμη συμμετοχή όλων. Προσωπικά, η εμπειρία μου στο λιανεμπόριο με βοήθησε να οργανώνω καλύτερα τον χώρο, να δίνω προσοχή στη λεπτομέρεια και να διαχειρίζομαι διαφορετικές ανάγκες ταυτόχρονα. Πιστεύω ότι η συμμετοχή των ατόμων με αναπηρίες στη φυσική αγωγή βελτιώνει όχι μόνο την καθημερινότητά τους, αλλά και το συνολικό κλίμα της κοινότητας. Η αφοσίωση και η δύναμη αυτών των ατόμων μπορεί να εμπνεύσει όλους όσους συμμετέχουν σε ένα πρόγραμμα άθλησης. Επιπλέον, η κοινωνία αναγνωρίζει και εκτιμά οργανισμούς και επαγγελματίες που προωθούν την ισότητα, ενισχύοντας έτσι την εικόνα και την αποδοχή τους. Οι προκλήσεις υπάρχουν, κυρίως στην αρχή, αλλά με σωστό σχεδιασμό, διάλογο και συνεργασία μπορούν να ξεπεραστούν. Η συμβουλή μου προς επαγγελματίες, είτε προέρχονται από τον χώρο του λιανεμπορίου, είτε από άλλους κλάδους, είναι να δώσουν την ευκαιρία στα άτομα με αναπηρίες να συμμετέχουν ενεργά. Η εμπειρία αυτή θα τους δείξει ότι η συμπερίληψη δεν είναι μόνο κοινωνική υποχρέωση, αλλά και πηγή έμπνευσης και ανανέωσης. Εύχομαι στο μέλλον κάθε επαγγελματικός χώρος, είτε πρόκειται για επιχειρήσεις είτε για αθλητικούς οργανισμούς, να μπορεί να είναι ανοιχτός και φιλόξενος για όλους.